Για 5 λεπτά το λόγο έχει ο κύριος Σηφάκης. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Η ανάγκη αλλαγής του δασοκτώνου νόμου του 2000 κρίνεται πλέον από όλους σαν απολύτως απαραίτητη, καθώς αυτός ο νόμος δημιούργησε αντί να λύσει προβλήματα, οδηγώντας σε μεγάλη πολυδιάσπαση των δασικών συνεταιρισμών, σε ανορθολογισμούς, να είναι μέλη οργανώσεων δασικών συνεταιρισμών άτομα που δεν είχαν καμία σχέση με το δασοτεχνικό επάγγελμα, συγγενείς δασεργατών που κατοικούσαν και κατοικούν σε μεγάλες πόλεις κτλ. Ακόμη έδινε δυνατότητα μέλη των συνεταιρισμών να είναι έμποροι ξυλίας ή οι σύζυγοι αυτών, με αποτέλεσμα όλη η αγορά να υπάρχει μια ισχυρή πίεση της αγοράς προς τα συμφέροντα των εμπόρων, ακόμη δεν κατοχύρωνε το επάγγελμα του δασεργάτη. Με το παρόν νομοσχέδιο αυτά τα πράγματα κατοχυρώνεται το επάγγελμα του δασεργάτη και δίδονται λύσεις στα προαναφερόμενα ζητήματα. Ο άλλος παράγοντας, ο οποίος επηρεάζει σημαντικά την οικονομία, την οικονομική κατάσταση των δασεργατών της χώρας, είναι το γεγονός ότι τα τελευταία χρόνια της κρίσης, τα 5 τελευταία χρόνια της κρίσης, υπήρξε μια πολύ σημαντική αύξηση του αριθμού των δασεργατών, εκ του γεγονότος ότι πολλές άλλες επαγγελματικές δραστηριότητες, οικοδομικές δραστηριότητες και άλλες σταμάτησαν να υπάρχουν. Έτσι, στις περιοχές που γειτόνευαν με δάση, πολλοί οι οποίοι πλέον δεν είχαν τη δυνατότητα να εργαστούν σε άλλα επαγγέλματα, κατευθύνθηκαν προς το δάσος. Αυτό αύξησε σημαντικά και απότομα τον αριθμό των δασεργατών, με αποτέλεσμα πολύ σημαντική μείωση της μερίδας ανά δασεργάτη, μικρά έσοδα, ελάχιστα ένσημα, με αποτέλεσμα να χρειάζονται σχεδόν όλοι οι δασεργάτες αυτών των περιοχών προκειμένου να έχουν βιβλιάριο υγείας, να είναι ασφαλισμένοι, πολλοί να αγοράζουν ένσημα κτλ. Χαρακτηριστικά σας λέω, στην περιοχή, ας το πούμε, της Αλμοπίας Πέλας, από την οποία κατάγομαι, πριν από την κρίση οι δασεργάτες ήταν 400 και μέσα σε 5 χρόνια εκτοξεύτηκαν στους 1.100, με αποτέλεσμα να δημιουργείται μια πολύ μικρή μερίδα των 30 περίπου κατά μέσο όρο χωρικών ανά δασεργάτη, άρα και 30 κατά αναλογία ενσύμων. Αυτό το παρόν νομοθέτημα βέβαια δεν αντιμετωπίζει στο σύνολό του αυτό το θέμα, καθώς μπορεί με την ανάγκη να υπάρχουν 25 άτομα που να είναι δασεργάτες σε δασικούς συνεταιρισμούς, μειώνεται ο αριθμός των δασεργατών, αλλά όχι τόσο καθοριστικά, ούτως ώστε να μπορεί να διαιρείται το λίμα με τέτοιον τρόπο που να καλύπτονται και οικονομικά, άρα να μπορούν να έχουν και τα ένσημα τα οποία απαιτούνται. Κατά συνέπεια, χρειάζεται να ξεκινήσουν οπωσδήποτε συμπληρωματικές δασικές εργασίες που να δίνουν τη δυνατότητα ενίσχυσης του εισοδήματος των δασεργατών, όπως καλλιέργειες σε υποβαθμισμένα δάση, αναδασώσεις, κλαδέματα κοντά στα δίκτυα μέσης τάσης. Μόνο έτσι θα μπορέσει πραγματικά να ενισχυθεί το εισόδημα του δασεργάτη και να μην συνεχίσουμε να δημιουργούμε μια νέα γενιά ανασφάλιστων πολιτών. Ακόμη με την ευκαιρία αυτή, είναι σαφές και γνωστό σε όλους ότι προκειμένου να υπάρχει ορθολογική διαχείριση του δασικού πλούτου, απαιτείται να βρεθεί η δυνατότητα να γίνονται διαχειριστικές μελέτες δεκαετίας, καθώς υπάρχουν σημαντικά προβλήματα τα τελευταία χρόνια στην δυνατότητα των δασαρχείων να εκπονούν δεκαετίες διαχειριστικές μελέτες, για να μπορέσουν να γίνουν όσο το δυνατόν μέσα από τις ίδιες τις δυνατότητες των δασικών υπηρεσιών. Χρειάζονται οι δασικές υπηρεσίες ενίσχυση και σε δασολόγους αλλά και σε μέσα, που είναι πολύ σημαντική, ιδιαίτερα στα δασαρχεία τα δυνατά, ας το πούμε, που έχουν μια μεγάλη παραγωγικότητα. Επιπλέον, το Πράσινο Ταμείο, καλό είναι να δούμε τη δυνατότητα τμήμα των ανταποδοτικών που προέρχονται από τους δασεργάτες να επιστρέφουν στα δασαρχεία για συντήρηση της δασικής οδοποιίας, καθώς και για λειτουργικά έξοδα, πετρέλαια κτλ., για να μπορούμε σοβαρά να μιλούμε για την αδύρυτη ανάγκη προστασίας του δασικού πλούτου από τη συστηματική λαθρολιοτομία που έχει πάρει δυστυχώς ανεξέλεγκτες διαστάσεις. Το κληρονομήσαμε, όμως πρέπει να δούμε πώς θα το αντιμετωπίσουμε με τη δέουσα αποφασιστικότητα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Σηφάκη, και για 5 λεπτά ο κύριος Παπαδόπουλος, και εδώ κλείνει ο κατάλογος. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.